Γεια σας παιδιά, μόλις τελειώσαμε την βουτιά μας στη Λαγκούνα de los Tres εδώ στην Παταγωνία, μια παγωμένη λίμνη στην Αργεντινή, και ήθελα να πω 5 πράγματα σχετικά με αυτή τη σελίδα, το Haha Nomads, που έχουμε φτιάξει εδώ με την Νίκη εδώ και κάποια χρόνια. Κάποιοι άνθρωποι μας έχουν μιλήσει, νομίζουν, μας λένε μάλλον ότι τα έχουμε βρει λίγο έτοιμα στη ζωή μας, ότι είμαστε πλουσιόπαιδα και ταξιδεύουμε τον κόσμο με τα χρήματα των γονιών μας, ότι έχουμε πολύ ελεύθερο χρόνο, το οποίο μας επιτρέπει να κάνουμε και γυμναστική και τα έχουμε βρει εύκολα και διάφορα άλλα. Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει ιδιαιτέρως αν κάποιοι άνθρωποι κάνουν λάθος και λένε κάποια λανθασμένα πράγματα. Με ενδιαφέρει όμως περισσότερο οι επόμενοι νέοι που ενδιαφέρονται να κάνουν τον τρόπο ζωής μας πραγματικότητα, να γνωρίζουν την αλήθεια και να μην επηρεάζονται αρνητικά από αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι δεν τους πάει το μυαλό να σκεφτούν ότι μπορεί ένας άνθρωπος πολύ απλά να έχει μοχθήσει, να έχει πασχίσει, να έχει επενδύσει σε ένα καλύτερο αύριο και να τα καταφέρει. Στην πραγματικότητα έχω γνωρίσει πολλούς ανθρώπους στην πορεία και έχω καταλάβει ότι πολλοί άλλοι ομάδες, πολλοί άλλοι πετυχημένοι άνθρωποι που έχουν τις εταιρείες τους, τις δουλειές τους, είναι γυμνασμένοι, είναι ευτυχισμένοι, έχουν καλές σχέσεις, δεν τα έχουν καταφέρει επειδή τα βρήκαν έτοιμα ή επειδή οι γονείς τους δώσανε 5 εκατομμύρια ευρώ ή επειδή ήταν τυχεροί, είχαν καλά γονίδια, ήταν πανέξυπνοι και έτυχε να κάνουν το σωστό πράγμα τη σωστή στιγμή. Αντιθέτως, οι περισσότεροι άνθρωποι που γνώρισα εγώ που ήταν πετυχημένοι είχαν τα προβλήματά τους. Ποτέ δεν πήγανε από το Α στο Ω χωρίς να περάσουν από όλα τα ενδιάμεσα γράμματα. Έχουμε πολλές στάσεις για να φτάσουμε στην επιτυχία. Δεν είναι κάτι το οποίο καταφέρνεις σε ένα βήμα. Δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος θα σου λύσει όλα σου τα προβλήματα με ένα μαγικό ραβδάκι. Συγκεκριμένα θα σας εξηγήσω με το δικό μου παράδειγμα, γιατί είναι αυτό που γνωρίζω καλύτερα. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη. Δεν ήμουν κάποιος πλούσιος. Η μητέρα μου μεγάλωσε εμένα και τις 2 αδερφές μου μόνη της. Ο πατέρας μου δεν μπορούσε να πληρώσει διατροφή. Ήταν χωρισμένη με τη μητέρα μου. Η μητέρα μου δούλευε στο ψυχιατρίο της Σταυρούπολης. Ήταν δημόσιος υπάλληλος. Με το μισθό της, που ήταν λίγο πάνω από 1.000 ευρώ, μεγάλωνε 3 παιδιά. Ευτυχώς είχαμε ένα σπίτι από τον παππού που το είχαμε κληρονομήσει και δεν πληρώναμε νίκιο, αλλά πληρώναμε λογαριασμούς. Με αυτά τα χρήματα που έβγαζε η μητέρα μου, μεγάλωσε 3 παιδιά. Βέβαια παλιότερα έκανε και άλλες δουλειές. Παλιότερα έκανε και 2 δουλειές. Μετά την πρώτη δουλειά πήγαινε σε ένα φροντιστήριο και δίδασκε αγγλικά. Αλλά όπως και να έχει, με ένα μισθό αυτή η γυναίκα μεγάλωσε 3 παιδιά. Εμείς ήμασταν και οι 3 παιδιά τα οποία σεβάστηκαν αυτό που έκανε η μητέρα μας. Δεν τις δημιουργήσαμε περισσότερα προβλήματα από αυτά που χρειαζόταν. Με το που κλείσαμε τα 18, φύγαμε από το σπίτι, εργαστήκαμε και νοικιάσαμε τα δικά μας σπίτια. Δεν ζητήσαμε χρήματα για να μας σώσει η μητέρα μας, γιατί θεωρούσαμε ότι είναι ευθύνη να μας συντηρήσει ως μητέρα. Θεωρήσαμε ότι είχε κάνει μια πολύ καλή δουλειά όταν φτάσαμε στα 18 και ήρθε η ώρα να κάνουμε το κομμάτι μας. Εγώ προσωπικά στα 18 μου δούλευα σε ένα ίντερνετ καφέ, μετά δούλευα σε ένα άλλο ίντερνετ καφέ, έκανα 2 μήνες ένα πρόγραμμα επιμορφωτικό για όχι για γραμματείς, για νοσοκόμες που θέλουν να εξειδικευτούν στο ψυχιατρίο, στο ψυχιατρικό κλάδο, και εγώ εργάστηκα ως γραμματέας εκεί για 2 μήνες και παράλληλα φοιτούσα στο πανεπιστήμιο στο τμήμα του μαθηματικού. Από το δεύτερο έτος και μετά άρχισαν να προκύπτουν άλλες ευκαιρίες, όπως ήταν να δουλέψω βαψίματα, κτήγμα. Όπα, θα πέσουμε κιόλας. Δείτε εδώ και το τοπίο, παιδιά, που έχουμε. Θέλει και λίγη προσοχή τώρα. Αυτό που κάνω είναι λίγο επικίνδυνο, αλλά θα προσέχω. Κάθε βήμα σε αυτή τη ζωή θέλει λίγη προσοχή. Καμιά φορά πέφτουμε, αλλά το σημαντικό είναι να ξανασηκωνόμαστε. Το σημαντικό είναι να συνεχίζουμε, η πορεία είναι μεγάλη και το πνεύμα και το μυαλό είναι αυτό που μας επιτρέπει να φτάσουμε στο τελικό προορισμό μας. Δεν πρέπει να τα εγκαταλείπουμε ποτέ, πρέπει να συνεχίζουμε με στόχο και όραμα. Εγώ το δεύτερο έτος μου συνειδητοποίησα ότι υπάρχουν άλλες ευκαιρίες. Στο ίντερνετ καφέ δεν πληρωνόμουν πολύ καλά, πληρωνόμουν 3 ευρώ την ώρα. Έβγαζα δηλαδή περίπου 24 ευρώ στο μεροκάματο. Φυσικά τότε δεν γνώριζα πολλά από διαχείριση οικονομικών
Και κατά διάρκεια του μεροκάματου μου αγόραζα και φαγητό από ένα κρεπάδικο δίπλα από το ίντερνετ καφέ που δούλευα στην πλατεία Ναβαρίνου. Παιδιά, προηγουμένως σας έλεγα ότι όταν πέφτουμε συνεχίζουμε και σηκωνόμαστε. Μόλις έπεσα και σηκώνομαι. Λοιπόν, επέλεξα στρατηγικά αυτό το μέρος για να το κάνω, για να σας εξηγήσω ότι δεν είναι ότι τα βρίσκουμε εύκολα, είναι ότι παλεύουμε σε αυτή τη ζωή. Αυτή η πορεία που ακολουθούν όλοι αυτοί εδώ οι άνθρωποι που ήρθαν σήμερα να ανέβουν σε αυτό το βουνό, το οποίο ήταν μια πορεία 10 χιλιόμετρων για να φτάσουμε εδώ. Το τελευταίο χιλιόμετρο, το οποίο ήταν ανεβαίνοντας αυτήν την ανηφόρα μέχρι εδώ, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν πολύ υψηλό βάρος, η υγεία τους δεν είναι και η καλύτερη, δεν είναι αθλητές, αλλά με τη δύναμη του μυαλού ήρθανε και τσούκου τσούκου, φτάσανε εδώ πάνω. Έτσι ακριβώς στη ζωή, βήμα-βήμα προχωράμε. Λοιπόν, στο ίντερνετ καφέ, εγώ έβγαζα 24 ευρώ και πήγαινα και έδινα 5 από αυτά τα ευρώ για να φάω μια κρέπα. Και μου έμεναν 19 ευρώ. Δεν ήμουν ικανοποιημένος με αυτά τα χρήματα. Δεν μπορούσα να βάλω κάποια χρήματα στην άκρη. Και αποφάσισα να κάνω άλλες δουλειές. Και στο δεύτερο έτος προέκυψαν κάποιες ευκαιρίες, οι οποίες ήταν βαψίματα, όπου έπαιρνα 5 ευρώ την ώρα. Και κτήμα, όπου έπαιρνα 5 ευρώ την ώρα, όπου έσκαβα, τσάπιζα, κλάδευα. Έκανα και λίγο βάψιμο και εκεί. Και μετακομίσεις, όπου έβγαζα 10 ευρώ την ώρα. Είχα έναν πολύ καλό εργοδότη, Ακύλας Τσάνταλης λέγεται, από τη Θεσσαλονίκη. Με μια εξαιρετική συνεργασία. Ήταν ένας άνθρωπος που με βοήθησε να καταλάβω στη συνέχεια τι εστί να είσαι καλός εργοδότης, που εκτιμάει το έργο των υπαλλήλων, των συνεργατών του. Και στη συνέχεια, όταν κατάφερα να έχω τη δικιά μου εταιρεία, έμαθα να εφαρμόζω ακριβώς αυτά που είδα από τον Ακύλα, με σεβασμό πάντα για τους ανθρώπους οι οποίοι προσφέρουν το έργο τους. Και πάντα εκτιμάω τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν καλή πρόθεση και θέλουν να βοηθήσουν και θα πάρουν και το κάτι παραπάνω πάντα. Αυτή είναι η άποψή μου. Όποιος δεν το βάζει κάτω και έχει διάθεση για προσφορά, αυτός αξίζει παραπάνω. Όπως και να έχει, εγώ μετά από αυτές τις δουλειές που έκανα εκεί πέρα, στις μετακομίσεις, τα βαψίματα, το κτήμα, προέκυψαν κάποιες άλλες ευκαιρίες, ενώ παράλληλα φοιτούσα στο μαθηματικό φυσικά, προέκυψαν κάποιες ευκαιρίες που ήταν τα ιδιαίτερα. Στα ιδιαίτερα ξεκίνησα να βγάζω 10 ευρώ την ώρα. Ταυτόχρονα τις έκανα όλες αυτές τις δουλειές, γιατί δεν υπήρχε πάντα η δυνατότητα να κάνω μεροκάματο, ας πούμε μετακόμιση. Περίμενα να χτυπήσει το τηλέφωνο, να μου πει ο Ακύλας, αύριο έχουμε μετακόμιση. Περίμενα να χτυπήσει το τηλέφωνο, να μου πει ο μπαμπάς του συγκατοίκου μου, το Αποστόλη, ότι έχουμε ένα βάψιμο, μια μετακόμιση που καμιά φορά κάναμε και με άλλους ανθρώπους μετακομίσεις, μια δουλειά στο κτήμα. Γενικά ήμουνα λίγο στο περίμενε με αυτές τις δουλειές, αλλά πληρωνόμουν πολύ καλύτερα και ένα μεροκάματο των 60 ευρώ έπιανε πολύ περισσότερο τόπο από ένα μεροκάματο των 24 ευρώ μείον το φαγητό που έτρωγα κατά τη διάρκεια της βάδιάς μου. Όπως και να έχει, από τα ιδιαίτερα μετά που άρχισα να βγάζω 10 ευρώ την ώρα, στη συνέχεια άρχισα να βελτιώνομαι λίγο και να χρέωνα 15 ευρώ την ώρα και λίγο πριν φύγω από την Ελλάδα χρέωνα 20 ευρώ την ώρα. Κατάλαβα ότι έχω καλύτερες δυνατότητες από τις προηγούμενες ευκαιρίες που είχα. Μπορούσα να βγάζω περισσότερα χρήματα κάνοντας αυτό το οποίο είχα ήδη σπουδάσει. Δηλαδή σπούδαζα στο μαθηματικό και μετά πήγαινα και τσάπιζα. Δεν θεωρούσα ότι, δηλαδή δεν έχω κάτι εναντίον του τσαπίσματος, αλλά δεν θεωρούσα ότι ήταν η ιδανική πορεία για μένα. Θεωρούσα ότι η ιδανική πορεία θα ήταν να διδάσκω μαθηματικά, κάτι που ήταν και το πάθος μου, μου άρεσε πάντα να διδάσκω μαθηματικά. Όπως και να έχει. Μετά τα ιδιαίτερα, σιγά σιγά, σκέφτηκα ότι στην Ελλάδα δεν είχα πολύ καλές ευκαιρίες, οι προοπτικές δεν ήταν πολύ καλές. Είχα και έναν-δυο πελάτες που δεν με είχαν πληρώσει. Δεν μου έχει ξανατύχει, μόνο στην Ελλάδα μου έχει τύχει ως τώρα δυστυχώς να μην πληρωθώ. Αλλά δεν πειράζει, καταλαβαίνω ότι η κατάσταση είναι δύσκολη και καμιά φορά οι άνθρωποι σκέφτονται λίγο τον εαυτό τους, έχουν την οικογένειά τους να φροντίσουν πρώτα και σκέφτονται ότι τώρα ένας φοιτητής που ήρθε να διδάξει το παιδί τους 2, 3, 4 ώρες δεν πειράζει κιόλας να μην το πληρώσουν. Καταλαβαίνω και δεν κρατάω κακία, απλώς εξηγώ ότι η δική μου άποψη ήταν ότι δεν είχα ένα ιδανικό μέλλον στην Ελλάδα. Δεν είχα τίποτα σίγουρο και είμαι ένας άνθρωπος που κοιτάει πάντα το μέλλον. Μου αρέσει να σχεδιάζω,
μου αρέσει να ξέρω τι θα γίνει μετά με βάση αυτό που κάνω τώρα. Και στην Ελλάδα κάθε χρόνο ήταν μια τυχερή σακούλα και δεν ήξερα τι θα βγει από αυτή τη σακούλα. Κάπως τα κατάφερνα και για την ακρίβεια λίγο πριν φύγω από την Ελλάδα έκανα περίπου 20 ώρες την εβδομάδα ιδιαίτερα και έβγαζα γύρω στα 1.000 ευρώ. Με αυτά τα λεφτά είχα καταφέρει να πληρώσω κάτι χρέη που είχα στη ΔΕΗ που μου την κόβαν συνέχεια και την ξανασύνδεα, γιατί έμενα σε ένα σπίτι με ένα συγκάτοικο. Πληρώναμε το ενοίκιο και τους λογαριασμούς δια 2, αλλά δεν βγαίναμε πάντα. Όπως και να έχει, προέκυψε ένα μεταπτυχιακό στην Ολλανδία και αποφάσισα να φοιτήσω στο Πανεπιστήμιο του Άμστερνταμ στην έρευνα, να κάνω ένα πτυχίο πάνω στην άλγευρα και τη γεωμετρία. Βέβαια άφησα όλους μου τους πελάτες από τα ιδιαίτερα στην Ελλάδα και αυτό μου προκάλεσε μια μεγάλη στεναχώρια, γιατί αγαπούσα πολύ τη διδασκαλία. Είχα βρει το πάθος μου και την κλίση μου, κάτι που δεν είχα καταλάβει βέβαια τότε. Θεωρούσα ότι ήταν μια προσωρινή λύση. Αλλά στην Ολλανδία, μετά από ένα εξάμηνο, κατάλαβα ότι η έρευνα δεν είναι για μένα. Δεν μου άρεσε να κάθομαι μπροστά από τον υπολογιστή και να κάνω έρευνα όλη μέρα μόνος μου. Παράλληλα βέβαια δούλευα στα McDonald's, αρχικά στα McDonald's εκεί στο Belmer Arena στο Άμστερνταμ, και στη συνέχεια δούλευα σε ένα souvenir shop στην Central, εκεί κοντά στο σταθμό, στο κέντρο του Άμστερνταμ. Αυτές οι δουλειές με πλήρωναν 8,5 ευρώ την ώρα ήταν τα McDonald's και γύρω στα 10 ευρώ την ώρα με πλήρωναν στο souvenir shop, και ταυτόχρονα είχα και μια βοήθεια από το Ολλανδικό κράτος. Χάρη στην εργασία μου δίναν ένα επίδομα φοιτητικό, με βοηθούσαν λίγο με το ενοίκιο, αλλά ευτυχώς δεν χρειάστηκε να ζητήσω βοήθεια από κανέναν, εκτός από οποιαδήποτε επιδότηση είχα πάρει, επιχορήγηση κλπ, τα οποία είχαν σχέση με την εργασία που πραγματοποιούσα και με τους μισθούς που είχα από τις εργασίες που πραγματοποιούσα. Άρα στην Ολλανδία, εγώ μετά από κάποιους μήνες έπαθα και μια μικρή κατάθλιψη, να σας πω την αλήθεια. Φαντάζομαι μπορεί να τύχει σε οποιονδήποτε. Αλλά κατάλαβα ότι είμαι στο λάθος μέρος, τη λάθος στιγμή, κάνοντας το λάθος πράγμα. Και έτσι αποφάσισα να πραγματοποιήσω το πρόγραμμα PGCE στην Αγγλία, το οποίο ήταν ένα επιδοτούμενο πρόγραμμα και ακόμα είναι επιδοτούμενο πρόγραμμα, έχω μιλήσει γι' αυτό σε άλλο βίντεο, το οποίο σου επιτρέπει να εκπαιδευτείς ως καθηγητής και ταυτόχρονα σε πληρώνουν, εμένα τουλάχιστον με πληρώνανε 25.000 λίρες αφορολόγητα για 10 μήνες. Άρα εγώ έπαιρνα περίπου 2.500 λίρες το μήνα, και λέω περίπου γιατί δεν το μοιράσαν δια 10, το κάνανε ας πούμε 2-2-2, μετά 4 και μετά πάλι 2-2-2 και είχε ένα μπόνους. Όπως και να έχει, περίπου 2.500 το μήνα με πληρώνανε, ενώ παράλληλα φοιτούσα στο Πανεπιστήμιο στην Αγγλία για να εκπαιδευτώ ως καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Portsmouth. Εκεί ήμουν όντως στο στοιχείο μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η εμπειρία της διδασκαλίας, όμως ταυτόχρονα μπορώ να πω ότι ήταν η πιο δύσκολη εμπειρία της ζωής μου. Είχα κάποια προβλήματα με τους ανθρώπους που ονομάζονται μέντορες εκεί, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι σου και σου λένε τι πρέπει να κάνεις, σε παρακολουθούν στα μαθήματά σου και σου σε αξιολογούν σε κάθε μάθημα. Ταυτόχρονα έχεις εργασίες για το πανεπιστήμιο. Ήταν μια δύσκολη εμπειρία σίγουρα και μπορώ να πω ότι κινδύνεψα σε πολλά σημεία να έχω προβλήματα με αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι εισηγήθηκαν κατά μία έννοια στο πανεπιστήμιο για να πούνε ότι δεν κάνω καλή πρόοδο και ότι θα έπρεπε να κάνω πρόοδο πιο γρήγορα, πιο καλά και να είμαι πιο καλός στη δουλειά που κάνω. Εγώ δεν το ήθηκα, παρόλο που οι 8 από τους 15 ήμασταν οι μόνοι που συνεχίσαμε, οι 7 παράτησαν το πρόγραμμα, ήταν αρκετά δύσκολο και για αυτούς. Δεν το ήθηκα και παρόλο που οι μέντορες μου είπαν ότι δεν είμαι πολύ καλός, εγώ θεωρούσα ότι μπορώ να κάνω πολύ καλή δουλειά και στο τέλος του έτους πήγα και έκανα αίτηση σε 2 σχολεία. Το ένα ήταν το Stephen Pearce Foundation, που είναι ένα από τα καλύτερα σχολεία της Αγγλίας, στο Cambridge, και έκανα αίτηση επίσης σε ένα σχολείο που ονομαζόταν και ονομάζεται Rochester Independent College, το οποίο είναι ένα σχολείο με οικοτροφείο. Έγινα δεκτός και στα 2 σχολεία και το Stephen Pearce Foundation, ενώ ήταν μια μοναδική ευκαιρία η οποία σίγουρα είχε ανεπανάληπτες προοπτικές
εφόσον επέλεγα να πάω εκεί. Ένιωσα ότι αυτό που θα μου τέριαζε περισσότερο ήταν το οικοτροφείο του Rochester Independent College. Για πολλούς λόγους ταιριάξαμε με τον ιδιοκτήτη, είχαμε παραπλήσει ιδιοσυγκρασία, δεν είχε στολές, ήταν πιο informal το περιβάλλον, πιο χωρίς έτσι. Δεν είχαμε κύριε, κυρία, ήταν πιο πολύ με το όνομά μου. Αποκαλούσαν οι μαθητές, λέγανε Κωνσταντίνε, τι κάνεις. Μπορούσαν να έχουν βαμμένα μαλλιά, σκουλαρίκια, τατουάζ, ό,τι θέλαν. Και εγώ δεν είχα κανένα πρόβλημα ποτέ όσον αφορά αυτά τα πράγματα. Αισθάνθηκα ότι η ελευθερία που δίνουν στους μαθητές μου ταιριάζει και όντως ήταν μια υπέροχη εμπειρία ζώντας σε αυτό το σχολείο και ζώντας εντός του σχολείου, όπου είχαμε διαμονή πληρωμένη, ενώ ταυτόχρονα εργαζόμασταν σε αυτό το σχολείο. Εγώ εργάστηκα ως μαθηματικός εκεί και μετά από ένα χρόνο έγινα επικεφαλής του τμήματος μαθηματικών. Δηλαδή εκεί είχα υπό την ευθύνη μου τους υπόλοιπους καθηγητές των μαθηματικών, όλους τους μαθητές του σχολείου όσον αφορά τα μαθηματικά της εξετάσεις και ταυτόχρονα εντωμεταξύ, παιδιά, εδώ δυσκολεύει λίγο το πράγμα. Έχουμε μια απότομη κατηφόρα, αλλά τα καταφέρνουμε, γιατί όπως είπαμε, το θέμα είναι να προχωράμε στη ζωή μας βήμα-βήμα και αν προχωράμε βήμα-βήμα θα τα καταφέρουμε πάντα. Ακόμη και αν πέσουμε, θα σηκωθούμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, όπως και να έχει, ήταν μια ευκαιρία η οποία μου δόθηκε εκεί να έχω και λίγο, πώς να το πω, κάποια ευθύνη μέσα στο σχολείο. Μια ευθύνη η οποία σε κάνει το λεγόμενο middle manager, ας το πούμε έτσι, ή middle leadership. Δηλαδή έχεις κάποιο ρόλο, ηγετικό ρόλο, να το πούμε έτσι. Ας πούμε υπάρχουν οι leaders οι οποίοι είναι οι senior leaders μάλλον, που είναι οι διευθυντές, υποδιευθυντές κλπ. Αλλά υπάρχουν και οι middle leaders που είναι οι επικεφαλής τμήματων ή head of year, οι επικεφαλής μιας χρονιάς, ας πούμε, της Δευτέρας Γυμνασίου, της Τρίτης Γυμνασίου κλπ. Λοιπόν, το πληρωμένο σπίτι και φαγητό που είχα ως αντάλλαγμα των ρόλων που είχα μέσα στο οικοτροφείο, δηλαδή ένα Σαββατοκύριακο το μήνα έμενα μέσα στο οικοτροφείο και ήμουν υπεύθυνος για τους μαθητές εκεί. Φρόντιζα να μην γίνει κάτι, να μην πάει κάτι στραβά, μπορούσαν να έρθουν σε μένα για ό,τι χρειαζόντουσαν. Πήγαινα κάποιες εκδρομές μαζί τους όποτε χρειαζόταν. Πήγαινα από δωμάτιο σε δωμάτιο και τους έβλεπα να τους ελέγξω συγκεκριμένα ωράρια. Αυτό λοιπόν μου έδωσε ως αντάλλαγμα τη διαμονή μου και τη σύντηση εντός σχολείου. Παράλληλα, φοιτούσα στο Πανεπιστήμιο του UCL, όπου αποφάσισα να πραγματοποιήσω ένα μεταπτυχιακό στη διδασκαλία των μαθηματικών. Έκανα και μια συμφωνία με το σχολείο μου και ενώ αρχικά πλήρωνα εγώ το μεταπτυχιακό μου, γλιστράω, αλλά θα τα καταφέρω. Ενώ εγώ έκανα το μεταπτυχιακό μου στο UCL στην αρχή επιπληρωμή, πλήρωνα εγώ, πλήρωσα το πρώτο 1,5 χιλιάρικο από το μισθό μου. Στη συνέχεια έκανα μια συμφωνία με τους διευθυντές, η οποία ήταν ότι θα καθίσω παραπάνω στο σχολείο, γιατί ήταν πολύ χαρούμενοι με την δουλειά που παρήγαγα στο σχολείο, με τη δουλειά μου, και είπανε ok, θα πληρώσουμε εμείς το μάστερ σου, αλλά θέλουμε να καθίσεις για άλλα 2 χρόνια σίγουρα, να μας το υπογράψεις, γιατί υπάρχει μεγάλη κινητικότητα του εργατικού δυναμικού των καθηγητών στην Αγγλία και φοβούνται ότι θα χάσουν τους ανθρώπους τους οποίους θέλουν. Λοιπόν, οπότε μου πλήρωσαν στη συνέχεια το μεταπτυχιακό μου, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όλα τα προβλήματα λύθηκαν. Εγώ μια φορά τη βδομάδα έπρεπε να παίρνω ένα τρένο το απόγευμα μετά τη δουλειά μου. Δούλευα στις 6 το απόγευμα και στη συνέχεια έπαιρνα το τρένο. Πήγαινα στο Λονδίνο το βράδυ, έκανα τα μαθήματά μου και γυρνούσα 11 το βράδυ πίσω στο σχολείο, κοιμόμουν και αυτό που συνέβαινε μετά είναι ότι είχα δουλειά για το σχολείο, ετοιμαζόμουν για το σχολείο, ξυπνούσα, δούλευα και συνεχιζόταν η ζωή μου έτσι. Είχα δουλειά για το σχολείο, είχα δουλειά για το πανεπιστήμιο και φυσικά αποφάσισα να γυμνάζομαι κιόλας και να μην τα αφήσω έτσι όπως τα είχα αφήσει προηγουμένως, όπου είχα παχυνεί πολύ, έπινα πολύ και είχα λίγο αφαιθεί όσον αφορά την υγεία μου. Γιατί δεν ήταν σωστό αυτό που έκανα στον εαυτό μου. Ένιωσα μεγάλο κακό ότι έκανα, αυτολύπηση, δεν μου άρεσε πως φαινόμουν. Ένιωθα ότι είχα χάσει τον έλεγχο της ζωής μου. Και έτσι, μέσα σε όλα αυτά που συνέβαιναν, μαζί με τη δουλειά μου, με το μεταπτυχιακό μου, με τους μπελάδες, αποφάσισα να βάλω και το γυμναστήριο μέσα. Άρα, εντωμεταξύ κατάφερα να κάνω και μια συμφωνία, να φέρουν την Νίκη στο σχολείο να μένει μαζί μου μέσα στο διαμέρισμα. Τους είπα, κοιτάξτε, έχουμε μια σχέση για πολλά χρόνια, είναι σύντροφός μου, τα σχολεία γενικά το κάνουν αυτό. Είχαμε ήδη κάποιους άλλους οι οποίοι μένανε μαζί με το τέρι τους μέσα στο σχολείο και είπαν φυσικά θα κάνουμε το ίδιο και για σένα. Μετά από ένα χρόνο βέβαια κάναμε και μια συμφωνία και δούλεψε και η Νίκη στο σχολείο. Άφησε τη δουλειά που έκανε
φροντίζοντας ανθρώπους σε ένα care home, ανθρώπους που είχαν άνοια και άλλα προβλήματα. Perdón? Otra persona. Okay. Μια κυρία μου είπε σταμάτα και νόμιζα μιλούσε σε μένα για το βίντεο, αλλά μιλούσε σε άλλο άτομο. Λοιπόν, η Νίκη εργαζόταν φρόντιζε ανθρώπους οι οποίοι είχαν άνοια κατά κύριο λόγο, ήταν επιθετικοί. Ήταν έτσι μια λίγο, δύσκολη δουλειά. Πήγαινε εκεί, έκανε 12 ώρες βάρδιες και δεν πληρωνόταν τόσο καλά αυτή η δουλειά. Είναι μια δουλειά που την αποφεύγουν οι Άγγλοι και την κάνουν κυρίως οι μετανάστες. Την είχα κάνει και εγώ για λίγους μήνες πριν προκύψει η δουλειά στο σχολείο. Εγώ φρόντιζα έναν άνθρωπο με αυτισμό, τον βγάζαμε έξω, ήταν ένα επιδοτούμενο πρόγραμμα του κράτους. Το κράτος πλήρωνε τους φροντιστές, τους carers που ήμασταν εμείς. Ήμασταν 2 γιατί ήταν ένας άνθρωπος που ήταν λίγο επιθετικός και ήταν non-verbal, είχε αυτισμό και δεν μπορούσε να εκφραστεί πολύ καλά, έτσι κάποιες φορές γινόταν βίαιος, έβγαζε βία. Όπως και να έχει, για να μην τα μπερδέψω και πολύ, η Νίκη σταμάτησε τη δουλειά της που δούλευε εκεί ως carer και άρχισε να δουλεύει στο σχολείο ως boarding supervisor. Αυτός ήταν ο επίσημος ρόλος της, το οποίο σημαίνει ότι φρόντιζε μέσα στο οικοτροφείο διάφορα πράγματα για τους μαθητές. Κάθε πρωί χτυπούσε τις πόρτες τους έλεγε να πάνε στα μαθήματα, πήγαινε και έλεγχε ποιο είναι το πρόβλημα με κάποιον μαθητή, αν κάποιος είναι άρρωστος. Όπα! Ξανασηκωνόμαστε, είπαμε. Λοιπόν, παιδιά, σας ξαναλέω και πάλι, το να ξανασηκωθείς δεν είναι προνόμιο της καλής υγείας ή των καλών συνθήκων στις οποίες έχεις βρεθεί. Είναι πολύ απλά απόφαση που έχουμε μέσα στο μυαλό μας, την παίρνουμε και τελείωσε. Ωραία. Αν μείνουμε κάτω πεσμένοι, είναι πολύ απλά ότι δεν θέλουμε να σηκωθούμε και πρέπει πάντα να σηκωνόμαστε. Συνεχίζουμε. Ενδεχομένως να πέσω και άλλες φορές μέχρι να τελειώσω αυτό το βίντεο, αλλά θα συνεχίσω να σηκώνομαι. Ελπίζω αυτό να βοηθήσει να καταλάβετε πώς πορευόμαστε στη ζωή μας, εγώ και η Νίκη. Λοιπόν, η Νίκη άρχισε να δουλεύει στο σχολείο, ήταν πολύ καλύτερος ο μισθός, πολύ καλύτερες οι συνθήκες και για το σχολείο φυσικά συνέφερε γιατί ήδη παρήχαν τη στέγαση στη Νίκη. Οπότε λένε σιγά. Εμείς συνήθως όταν προσλαμβάνουμε ένα άτομο να δουλεύει στο οικοτροφείο, του δίνουμε και σπίτι. Θα το γλιτώνουμε για το σπίτι γιατί το έχουμε ήδη δώσει μέσα στο Κωνσταντίνου. Άρα, αφού μένουν μαζί ήδη, εν τω μεταξύ κατάλαβαν ότι η Νίκη είναι αστέρι και ήταν πάρα πολύ χαρούμενοι και με μένα και με την Νίκη. Πήραμε τις καλύτερες συστατικές επιστολές. Μας αγαπάνε οι άνθρωποι που δουλεύουν σε αυτό το σχολείο, τους αγαπάμε κι εμείς. Είχαμε 4 υπέροχα χρόνια, εγώ προσωπικά, στην Αγγλία, συνολικά η Νίκη λίγο λιγότερα, 2,5 χρόνια περίπου. Αλλά όπως και να έχει, ήταν μια εμπειρία η οποία μας βοήθησε πάρα πολύ. Αλλά ήθελα να πω ότι μέσα σε αυτή την εμπειρία δεν ήταν όλα ρόδινα. Στην πραγματικότητα ήταν πολύ δύσκολα. Είχαμε πάρα πολλές ώρες ετοιμασίας. Στην αρχή εγώ είχα κάποια προβλήματα και θέματα ρατσισμού στο Portsmouth από ανθρώπους με τους οποίους συνεργάστηκα, οι οποίοι, εγώ ήμουν Έλληνας μεγαλωμένος, γεννημένος μεγαλωμένος στην Ελλάδα. Είχα λίγο αγγλική προφορά, γιατί ο πατέρας μου είναι Άγγλος, αλλά ήταν λίγο σπαστή αγγλική προφορά ακόμη. Μέχρι να την δουλέψω και να την τελειοποιήσω, καταλάβαιναν ότι δεν είμαι από εκεί. Έτσι, αυτό που έγινε είναι ότι υπέστηκε λίγο ρατσισμό εκεί στο Portsmouth, ιδίως που είναι και λίγο πιο χωριό, ή δεν ήταν ρόδινα τα πράγματα. Μετά στο Λονδίνο είχα πολλή δουλειά για το σχολείο, παράλληλα είχα πολλή δουλειά για το πανεπιστήμιο, πολλή πίεση και ταυτόχρονα αποφάσισα να κάνω και το γυμναστήριο. Το γυμναστήριο ήταν ένα θέμα το οποίο δεν εγκαταλείψαμε, δεν βάλαμε κάτω εγώ και η Νίκη. Κάθε Σαββατοκύριακο που μπορούσαμε να πάμε στο Λονδίνο να επισκεφθούμε την αδερφή της Νίκης, η οποία επίσης δούλευε σε σχολείο στο Λονδίνο, ενώ είναι Ελληνίδα, πηγαίναμε με το τρένο. 3 στα 4 Σαββατοκύριακα που δεν δουλεύαμε στο οικοτροφείο, πηγαίναμε με το τρένο στο Λονδίνο. Πηγαίναμε με το τρένο στο Λονδίνο να δούμε την αδερφή της Νίκης και παράλληλα πηγαίναμε και στο γυμναστήριο. Ψάχναμε στο ίντερνετ να βρούμε γυμναστήρια, να κάνουμε free trial, δηλαδή δοκιμαστικό δωρεάν. Κάθε σου βρίσκαμε άλλο δοκιμαστικό, άλλο γυμναστήριο να κάνουμε δοκιμαστικό και πηγαίναμε και το κάναμε. Κουβαλούσαμε τα πράγματα του γυμναστήριου στην τσάντα μας, πηγαίναμε να δούμε την αδερφή της Νίκης, πηγαίναμε στο γυμναστήριο, γυρνούσαμε στο σπίτι της. Αυτό γινόταν κάθε Σαββατοκύριακο. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν ιδανικές οι συνθήκες οι οποίες μας οδήγησαν στο να κάνουμε γυμναστική, ωστόσο εμείς τα καταφέραμε, δεν το βάλαμε κάτω. Στη συνέχεια, μετά από κάποια χρόνια, ζώντας έτσι στην Αγγλία, δουλεύοντας σκληρά, σπουδάζοντας, δουλεύοντας στο γυμναστήριο, δεν το βάλαμε κάτω και δεν επαναπαυτήκαμε με την άνετη κατάσταση στην οποία είχαμε βρεθεί πλέον, τη σταθεροποιημένη, σπίτι και φαγητό, καλή δουλειά, όπου μας αγαπούσαν και τους αγαπούσαμε. Όχι, εν μέσω COVID
ψάξαμε για εργασία στο εξωτερικό, για ρόλους στο εξωτερικό, για κάτι καλύτερο, κάτι παραπάνω. Και ψάχνοντας στο εξωτερικό και έχοντας κάνει αιτήσεις στη Μαλαισία, στο Χονγκ Κονγκ, στη Σιγκαπούρη, στη Βερμιούδα, στις Βερμούδες και σε πολλά άλλα μέρη, και στο Ρίο ντε Ζανέιρο στην Βραζιλία που προέκυψε μια ευκαιρία εκεί, τελικά με δέχτηκαν στο Ρίο ντε Ζανέιρο με ένα πακέτο πολύ καλό, πληρωμένο σπίτι, το οποίο είχε 2 δωμάτια μέσα, πισίνα, κοντομίνιουμ, ασφάλεια υγείας, πλάνο υγείας, μεταφορικά για μένα και την Νίκη στα 2 χρόνια, στην αρχή του διετού συμβολαίου και στο τέλος. Το μόνο πρόβλημα ήταν ότι άρχιζε τον Ιούλιο του 2020, το οποίο ήταν στη μέση του COVID. Εμείς δηλαδή έπρεπε να φύγουμε από την Αγγλία μέσα στην πανδημία και να πάμε στη Βραζιλία. Πολλοί μας λέγανε μην το κάνεις, είναι μια τριτοκοσμική χώρα, είναι επικίνδυνη, θα σας σκοτώσουν. Μέσα στο πακέτο της δουλειάς μου εντωμεταξύ είχε και ασφάλεια υγείας που έλεγε αν πεθάνεις από accidental damage, από accidental death, δηλαδή αν πεθάνεις κατά λάθος, θα πάρει το τάδε ποσό η γυναίκα σου. Αν πεθάνεις από όχι κατά λάθος θάνατο, μπορείτε να καταλάβετε τι σημαίνει αυτό, θα πάρεις άλλο ποσό το οποίο ήταν μικρότερο. Το οποίο μου έκανε εντύπωση. Είχε λοιπόν μέσα στο πλάνο υγείας τι θα γίνει αν πεθάνεις κατά λάθος και τι θα γίνει αν πεθάνεις επίτηδες. Τέλος πάντων, μέσα σε όλα αυτά εμείς δεχτήκαμε, λέμε ok, τέλεια, πάμε και φύγαμε. Αυτό σήμαινε πολύ απλά ότι ενδιάμεσα βρεθήκαμε στην Ελλάδα, κολλημένοι, να μην έχει βγει βίζα για να πάμε να δουλέψουμε. Να δουλέψω εγώ μάλλον, γιατί το συγκεκριμένο πακέτο ήταν για μένα. Να δουλέψω στο αυτό το σχολείο και να πάμε να μεταβούμε εκεί. Κόλλησε η βίζα και ήμουν στην Ελλάδα ξαφνικά και εγώ δίδασκα μαθητές στη Βραζιλία στα αγγλικά, ενώ ήμουν στην Ελλάδα και πληρωνόμουν σε λίρες σε ένα λογαριασμό στην Αγγλία. Για να καταλάβετε λίγο πόσο περίεργα είναι τα πράγματα και πόσο αναποδογύρισε η ζωή μας ολόκληρη, και φυσικά εγώ ποτέ δεν ήμουν προετοιμασμένος να βιώσω μια τέτοια εμπειρία ως δάσκαλος μαθηματικών. Όταν σου λένε θα διδάξεις σε ένα σχολείο, δεν περιμένεις κάτι τέτοιο. Περιμένεις να πηγαίνεις στο σχολείο, σπίτι σου κλπ. Όμως μέσα σε όλα αυτά φυσικά, και αφού βρεθήκαμε σε μια μοναδική χώρα την οποία αγαπήσαμε, την οποία αγαπήσαμε και μας αγάπησε και αυτή, και ζήσαμε αμέτρητες, ζωντανές και υπέροχες εμπειρίες, εγώ δεν ήθελα να επαναπαυθώ για άλλη μια φορά. Φυσικά ούτε και η Νίκη επαναπαύθηκε, απλώς δυστυχώς η Νίκη δεν μπορούσε να εργαστεί εκεί επισήμως, γιατί η spouse visa που λένε δεν επιτρέπει να εργαστείς επισήμως, παρόλο που ψάξαμε διάφορες λύσεις, προσπαθούσαμε να αναγνωρίσουμε το πτυχίο της φυσικοθεραπείας, προσπαθούσαμε να βρούμε κάποια ιδιωτικά κέντρα που θα τη δεχόντουσαν χωρίς να αναγνωρίσει το πτυχίο της, αλλά τελικά εκεί θα της δίνανε ένα μισθό πενιχρό, ο οποίος τελικά δεν άξιζε καν τον κόπο, γιατί η Νίκη είχε αρχίσει να κάνει ιδιαίτερα pole dancing, ιδιαίτερα yoga, τα οποία πλήρωναν καλά. Και έτσι δεν είχαμε αυτή την ανάγκη. Ταυτόχρονα αρχίσαμε να τραβάμε κάποια βίντεο από τις εμπειρίες μας με κάμερα, με drone. Αποφασίσαμε να πάρουμε drone, δεν είχαμε καμία σχέση με αυτά τα πράγματα. Κάποιος μας είπε πάρε drone. Λέμε πάρουμε drone, να τραβάμε με τον drone να δούμε τι θα γίνει. Αρχίσαμε λοιπόν να ασχολούμαστε με αυτή τη διαδικασία του να τραβάμε βίντεο, ενώ παράλληλα εγώ εργαζόμουν στο σχολείο και ταυτόχρονα έκανα ιδιαίτερα με μαθητές στην Αγγλία. Άρα τα ιδιαίτερα και το σχολείο και τα ιδιαίτερα της Νίκης της yoga και του pole dancing μας δίνανε κάποια χρήματα μηνιαίως, τα οποία με βάση τη ζωή που κάναμε στην Βραζιλία ήταν πάρα πολύ καλά, ιδίως με το συνάλλαγμα λίρα προς ρεάλ. Να μην ξεχάσω να αναφέρω ότι η Νίκη εκεί ταυτόχρονα φρόντιζε και σκύλους. Άρχισε να κάνει pet sitting μέσα από ένα application που λέγεται Dog Hero. Στην περιοχή που μέναμε ήταν πάρα πολύ πλούσιοι άνθρωποι, γιατί το σχολείο μας ήταν ένα ιδιωτικό σχολείο, όπου οι μαθητές πληρώναν πάρα πολλά λεφτά για να φοιτήσουν εκεί. Πληρώνανε 7 βασικούς μισθούς, γύρω στα 1.000 ευρώ και κάτι το μήνα, το οποίο για τα βραζιλιανικά δεδομένα είναι πάρα πολλά λεφτά. Βέβαια και στην Ελλάδα έχουμε σχολεία που χρεώνουν τόσο, τα αμερικάνικα κολέγια, ας πούμε, γερμανικό κολέγιο κλπ. Είναι περίπου τόσο, αλλά για τα βραζιλιανικά δεδομένα αυτά ήταν πολλά λεφτά. Στην περιοχή μας ζούσαν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ήταν πολύ εύποροι και είχαν πολλά σκυλιά τα οποία ήταν ακριβά. Κάναν 1.000, 2.000 ευρώ, κάποια παραπάνω και τα αγαπούσαν πάρα πολύ. Αλλά θέλαν κάθε μέρα κάποιον να τα φροντίσει. Έτσι, υπάρχει ένα application στο οποίο εργάστηκε η Νίκη που λέγεται Dog Hero, όπου φρόντιζε σκύλους. Και
Για κάθε σκύλο έβγαζε 10 ευρώ τη μέρα, κάποιες φορές παραπάνω γιατί είχε παραπάνω σκύλους, κάποιες φορές τις αφήνανε ένα σκυλί για παραπάνω μέρες, κάποιες φορές ήθελε μόνο βόλτα. Είχε πολλά πράγματα που έκανε και η Νίκη ταυτόχρονα, τα οποία φυσικά ήταν λίγο παράνομα, γιατί απαγορευόταν με βάση τη βίζα της να το κάνει, αλλά εντάξει, το κάναμε γιατί θέλαμε μία λύση. Θέλαμε μία λύση κιόλας για να εργάζεται διαρκώς η Νίκη, να μην σταματήσει να εργάζεται, γιατί ήθελε να εργαστεί και δεν της επέτρεπαν επισήμως να εργαστεί ως ψυχοθεραπεύτρια. Και είπαμε: ωραία, πάμε να το δοκιμάσουμε. Η Νίκη λοιπόν έκανε αυτές τις δουλίτσες. Εγώ ταυτόχρονα δούλευα στο σχολείο και στα ιδιαίτερα. Και φυσικά όποτε είχα ένα προφίλ στο Super Pro, όποτε μου έλεγε κάποιος θέλω ιδιαίτερο, έλεγα ναι. Ποτέ δεν είπα όχι σε κανέναν. Ακόμη και τις φορές που μου στείλανε μήνυμα μαθητές οι οποίοι δεν ήξερα καλά το αντικείμενό τους, εγώ τους είπα ναι. Και έκατσα και έμαθα το αντικείμενό τους. Το διάβασα, το σπούδασα. Κάθε φορά πριν το μάθημα ήμουνα απίστευτα αγχωμένος, αλλά τα κατάφερα. Λίγο λοιπόν τα άμαθα και όλα αυτά τα οποία δίδαξα. Στην πορεία κατάλαβα ότι τα ιδιαίτερα ήταν μια ευκαιρία η οποία ήταν πολύ καλύτερη από την ευκαιρία του σχολείου. Παρόλο που το σχολείο μας πλήρωνε για σπίτι, διαμονή, μεταφορικά, πλάνο υγείας κλπ. Κατάφερα με τα ιδιαίτερα με 20 ώρες την εβδομάδα, ενώ στο σχολείο ήμουνα 40 ώρες την εβδομάδα και ταυτόχρονα είχα ετοιμασία το απόγευμα κλπ. Κατάφερα με 20 ώρες την εβδομάδα να βγάζω περισσότερα χρήματα από όσα έβγαζα στο σχολείο. Και μάλιστα αρκετά περισσότερα σιγά σιγά. Γιατί μόλις είχα καλούς πελάτες, δούλευα με κάποια agencies ταυτόχρονα. Είχα καλούς πελάτες οι οποίοι πληρώνανε καλά ορομίστια. Στην Αγγλία τα ορομίστια για τους μαθηματικούς, φυσικούς, για οικονομολόγους κλπ. Είναι πολύ καλά. Και έτσι καταφέραμε σιγά σιγά να στήσουμε μια επιχείρηση εκτός σχολείου, η οποία φαινόταν να είναι σταθερή και να μας αποφέρει αρκετά καλά έσοδα, εισόδημα, για να μπορέσουμε να στηρίξουμε έναν διαφορετικό τρόπο ζωής. Ταυτόχρονα ολοκλήρωσα το πακέτο μου, το contract μου εκεί, το συμβόλαιο το διετές στη Βραζιλία. Μου δώσανε ένα bonus ολοκλήρωσης του συμβολέου, μου δώσανε πολύ καλές συστατικές επιστολές, ήταν πολύ χαρούμενοι με τη δουλειά που έκανα. Και έτσι έφυγα από αυτό το σχολείο και θα μπορούσα φυσικά να εργαστώ σε σχολεία του εξωτερικού. Θα μπορούσα να εργαστώ στο Hong Kong, στη Σιγκαπούρη, σε χώρες που πληρώνουν 60, 80, 100 χιλιάδες το χρόνο. Αλλά επιλέξαμε να ζήσουμε ελεύθεροι. Να ζήσουμε έναν τρόπο ζωής ο οποίος για εμάς είναι μοναδικός. Θέλουμε να ταξιδεύουμε συνέχεια. Θέλουμε να είμαστε σε ένα νέο μέρος. Και επειδή είμαι και μαθηματικός, κατάφερα να υπολογίσω ότι τελικά με τα ταξίδια εμείς ταξιδεύουμε λιγότερο από ότι αν ζούσαμε σε ένα μέρος μόνιμα κάπου στην Ευρώπη, για παράδειγμα, ή κάπου στη Λατινική Αμερική με ένα πακέτο που έχει τα πακέτα των καθηγητών που είχα προηγουμένως, το πακέτο που είχα εκεί, ήδη έβγαζα περισσότερα με τα ιδιαίτερα. Ήδη. Αυτό δηλαδή στον χειρότερο μήνα των ιδιαιτέρων μου μέσα σε μία διετία έβγαλα το μισθό του σχολείου. Άρα ξέραμε ήδη ότι δεν είναι η καλύτερη προοπτική και ευκαιρία οικονομικά μιλώντας να μείνουμε κάπου στάσιμοι και δεν μας γέμιζε και τόσο αυτό το πράγμα, για να σας πω την αλήθεια. Εμένα δεν με γεμίζει ως δομή το σχολείο. Θεωρώ ότι έχει πολλά σφάλματα και ήθελα πολλά πράγματα να τα αλλάξω. Ήθελα να προσφέρω περισσότερα στους μαθητές μου και η γραφειοκρατία έμπαινε εμπόδιο σε αυτό που ήθελα να κάνω για τους μαθητές μου. Κατάλαβα ότι στα ιδιαίτερα προσέφερα πολύ περισσότερα στους μαθητές μου, ενώ στο σχολείο η δομή η ίδια και η γραφειοκρατία έμπαινε ως εμπόδιο και δεν μου επέτρεπε να βοηθήσω τους μαθητές μου όσο θα ήθελα. Άρα είχα δύο επιλογές: να παραμείνω εκεί στην περπατημένη, να μην ρισκάρω και να πω συνεχίζω στο σχολείο. Γιατί δεν μπορείς τώρα να είσαι από εδώ και από εκεί και χωρίς πλάνο υγείας και χωρίς να ξέρεις τι θα σου ξημερώσει τον επόμενο μήνα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, πρέπει να είσαι στο σχολείο. Η πλειοψηφία των ανθρώπων με τους οποίους συνεργάστηκα στην πορεία σκέφτεται με αυτόν τον τρόπο. Θέλει μια εξασφάλιση και μια σιγουριά. Εγώ δεν σκέφτομαι με αυτόν τον τρόπο. Σκέφτομαι ότι αν εγώ μπορώ να έχω άμεση συνεργασία με τον πελάτη, να κάνω μια καλύτερη δουλειά και να μην υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό του μισθού μου το οποίο πηγαίνει στο αφεντικό μου, τότε θα είναι πολύ καλύτερα τα έσοδά μου σε βάθος χρόνου. Και όντως έτσι έγινε. Όντως έκανα κάποιες κινήσεις, για πολλούς αυτές οι κινήσεις θα θεωρούνταν κινήσεις μεγάλου ρίσκου, αλλά πέτυχαν. Ξαφνικά κάπως εγώ βρέθηκα να τρέχω στη μέση ενός δρόμου στο Περού, στη Λίμα, να προλάβω να είναι ανοιχτό το γραφείο της κυβέρνησης για να μου βάλουν μια σφραγίδα από στυλ
για ένα έγγραφο που έπρεπε να στείλω στη Βουλγαρία, γιατί το ζητούσε μια τράπεζα εκεί για να στηθεί μια εταιρεία που ήθελα να ανοίξω εκεί. Και ξαφνικά σκεφτόμουν πώς βρέθηκα εγώ εδώ από εκεί που ήμουν πριν. Δεν είναι δυνατόν κάπως να φτάσεις και να τηλεμεταφερθείς από μια κατάσταση σε μια άλλη. Υπήρξε μια σειρά από πολλά βήματα τα οποία μου επέτρεψαν να φτάσω εκεί. Ήτανε ότι διαρκώς εκκυθόμουν σε νέες καταστάσεις, τόσο στο σχολείο όσο στα ιδιαίτερα. Εργάστηκα σε κάποια tutoring agencies του Λονδίνου, τα οποία με δέχτηκαν γιατί είχα πολύ καλές συστατικές επιστολές από τον διευθυντή μου στο σχολείο που είχα δουλέψει προηγουμένως. Μετά οι μαθητές αυτοί δώσανε πολύ καλό feedback, είπαν ότι είμαι πολύ καλός καθηγητής και έτσι αυτό το tutoring agencies μου φέραν και άλλους μαθητές. Ταυτόχρονα εγώ έκανα διαφήμιση, έκανα κάποια promotional videos στο προφίλ μου στο ίντερνετ στο Superprof και ερχόντουσαν νέοι πελάτες. Τους άρεσαν τα βίντεο μαθηματικών που παρήγαγα, θεώρησαν ότι αχ τι ωραίο το βίντεο, ωραία τα λέει, θέλω να κάνω μάθημα μαζί του και στη συνέχεια άρχισα να σκέφτομαι πιο επιχειρηματικά. Δεν ήταν κάτι που έγινε δια μιας. Οι γονείς μου δεν έχουν καμία σχέση με αυτά τα πράγματα. Ούτε ο ένας ούτε ο άλλος δεν είχαν καμία σχέση με την εκπαίδευση, με εταιρείες και δεν είχαν καμία οικονομική κατάσταση να με βοηθήσουν. Μέσα σε όλα αυτά, οι δύο γονείς μου ήταν οικονομικοί μετανάστες. Ο πατέρας μου ήταν από την Αγγλία και ζούσε 20 χρόνια στην Ελλάδα και επέστρεψε στην Αγγλία για να μείνει στο σπίτι των γονιών του ως άνεργος με επίδομα ανεργίας, αφήνοντας πίσω του στην Ελλάδα τη γυναίκα του και τα δύο παιδιά του. Είχε ξαναπαντρευτεί και είχε άλλα δύο παιδιά. Η γυναίκα του έκανε διάφορες δουλειές για να μπορέσει να συντηρήσει την οικογένεια. Εργάστηκε ως καθαρίστρια, οικιακή βοηθός, έκανε διάφορες δουλειές που προηγουμένως δεν είχε ξανακάνει. Και η μητέρα μου άφησε την Ελλάδα και δουλειά της εκεί πίσω, γιατί τα χρέη ήταν τόσο πολλά που δεν μπορούσαμε να τα απεξέλθουμε. Η τράπεζα συνέχεια χτυπούσε το τηλέφωνο να μας πάρουν το σπίτι και αποφάσισε και η μητέρα μου να σηκωθεί και αυτή να φύγει. Και πήγε στην Αγγλία, όπου εργάστηκε ως carer, ως βοηθός ανθρώπων, όπως κάναμε προηγουμένως και όλοι μας, εγώ, η Νίκη, η αδερφή της. Και η μητέρα μου λοιπόν εργάστηκε και ακόμα εργάζεται ως carer στην Αγγλία, αλλά ταυτόχρονα είχε και μια τρέλα η μητέρα μου. Ήθελε να κάνει και ένα μεταπτυχιακό στη δημιουργική γραφή, ήθελε να κάνει και ένα διδακτορικό στη δημιουργική γραφή και τώρα διδάσκει στο πανεπιστήμιο στη Γλασκόβη και κάνει διάφορα άλλα προγραμματάκια on the side, αλλά ταυτόχρονα δουλεύει και σαν carer. Αλλά εξακολουθεί να είναι οικονομική μετανάστης. Δεν πήγε στη Σκωτία επειδή και στην Αγγλία προηγουμένως γιατί ήθελε να αφήσει την Ελλάδα πίσω της κλπ. Ήτανε κάποιες πιέσεις που δέχτηκαν οι γονείς μου και σίγουρα τα κατάφεραν και πάλι. Για άλλη μια φορά αποδεικνύεται ότι οι άνθρωποι οι οποίοι παλεύουν για ένα καλύτερο αύριο και προστατεύουν την οικογένειά τους, τη στηρίζουν, δεν τα αφήνουν όλα στον κόκορα κρινιάζοντας λέγοντας ότι η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη. Αν χρειαστεί, αφήνουν την οικογένειά τους πίσω και πάνε να βρουν μια λύση μέχρι να μπορεί να έρθει και η οικογένειά τους μαζί τους. Δεν το βάλανε κάτω. Αρχίσανε ξανά από το 0 και κάτω από το 0 γιατί είχαν χρέη και καταφέρανε να φτάσουν πλέον σήμερα σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση. Και φυσικά οποιοσδήποτε τώρα τους δει θα πει τα βγήκες από την Ελλάδα, τα βρήκες όλα ρόδινα. Παιδιά, δεν υπάρχει τίποτα ρόδινο σε αυτή τη ζωή. Εγώ δεν γνωρίζω ούτε έναν ο οποίος τα έχει βρει όλα ρόδινα και ήταν όλα έτοιμα, στρωμένα, τέλεια, σούπερ η ζωή του. Οι έρευνες δείχνουν ότι οι γονείς οι οποίοι έχουν χρήματα, γιατί δυστυχώς, μάλλον ευτυχώς οι δικοί μου δεν είχαν, οι γονείς οι οποίοι έχουν χρήματα και τα δίνουν στα παιδιά τους, έτσι πάρτα και τους λύνουν τα εμπόδια, όλα τα εμπόδια περνάνε από πάνω, τα παιδιά τους γίνονται ανίκανα να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες της ζωής τους. Όσοι λοιπόν νομίζουν ότι όποιος έχει καταφέρει κάτι στη ζωή του είναι επειδή έλυσε τα προβλήματα ο γονιός του ή κάποιος άλλος, είναι πάρα πολύ λανθασμένοι. Και μάλλον πηγάζει σε μεγάλο βαθμό από το γεγονός ότι στην Ελλάδα κανείς δεν μιλάει για αυτά τα πράγματα. Στην Ελλάδα, παιδιά, εγώ ποτέ δεν άκουσα πώς μπορείς να φτάσεις από το Α στο Ω περνώντας από τα ενδιάμεσα βηματάκια. Και γι' αυτό είμαι εδώ, για να εξηγήσω σε όλους τους νέους, οι οποίοι διαρκώς ακούνε από όλους τους ανθρώπους, οι οποίοι θα έπρεπε να τους εμψυχώσουν, θα έπρεπε να τους πούνε τι πρέπει να κάνουν με τη ζωή τους, να μην το βάζουν κάτω, να μην αφεθούν και να μην σκέφτονται ότι η κατάσταση είναι τραγική και όλα καταραίουν γύρω μας, γιατί στην πραγματικότητα ζούμε καλύτερες εποχές από ποτέ. Ποτέ πριν στην ιστορία της ανθρωπότητας δεν υπήρχαν τόσοι Έλληνες στον κόσμο.
Ποτέ πριν δεν βρισκόμασταν σε μια τόσο μεγάλη και ισχυρή δομή που ονομάζεται Ευρωπαϊκή Ένωση, όπου παίρνεις την ταυτότητά σου, πας αύριο στη Γαλλία, Γερμανία, Αγγλία πλέον όχι λόγω Brexit, αλλά πας οπουδήποτε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, Σκανδιναβία, όπου θέλεις, αύριο μετακομίζεις και πιάνεις δουλειά. Αυτό δεν συνέβαινε παλιά με τους Έλληνες, οι οποίοι περάσανε μικρασιατική καταστροφή, εμφυλίους, δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Εμένα ο παππούς μου βρέθηκε επί 7 χρόνια σε στρατόπεδα συγκέντρωσης βασανιστήριων στην Αλβανία. Ο άνθρωπος σίγουρα δεν έζησε τις εποχές που ζούμε εμείς σήμερα. Παρ' όλα αυτά, εμείς κάπως πιστεύουμε ότι είναι οι χειρότερες εποχές που έχουμε ζήσει ποτέ και φροντίζουμε να το περάσουμε και στους νέους. Λέγοντας, τι να κάνεις, οι πολιτικοί μας τα τρώνε όλα. Ελπίδα δεν υπάρχει και όλα είναι χάλια. Παιδιά, για μένα ξέρετε τι είναι το εγκληματικό σε αυτή την κατάσταση. Σκοτώνουμε την ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Σκοτώνουμε τις ελπίδες και τις προοπτικές των νέων, αντί να τους δείξουμε ότι υπάρχουν αμέτρητες επιλογές. Ξεκινώντας πολύ απλά από το γεγονός ότι όποιος δεν το βάζει κάτω θα πετύχει. Όλοι. Εγώ δεν γνωρίζω ούτε έναν άνθρωπο, ούτε έναν, ο οποίος δεν το βάλε κάτω και δεν πέτυχε. Δεν το βάζεις κάτω. Η Joanne K. Rowling που έγραψε το Harry Potter την απέρριψαν πρώτα τουλάχιστον 20 εκδοτικοί οίκοι μέχρι να εκδοθεί αυτό το βιβλίο. Σου λέω, άλλος, τα βρήκε έτοιμα, τα έγραφε ωραία η άτιμη. Πήγαινε από εκδοτικό οίκο σε εκδοτικό οίκο και της λέγανε πόσο χάλια γράφει. Η ίδια όμως έλεγε, όχι, εγώ πιστεύω στον εαυτό μου, γράφω τέλεια. Και συνέχισε μέχρι να τη δεχτούν. Πιστεύετε ήταν τυχερή, τα βρήκε έτοιμα? Ναι, εγώ όχι. Λοιπόν, παιδιά, εγώ θέλω σιγά σιγά να το κλείσω λέγοντας. Εμείς βρεθήκαμε σε μια κατάσταση που θεωρούμε εμείς τον εαυτό μας πετυχημένους. Θεωρούμε ότι έχουμε καταφέρει 5 πράγματα. Εγώ έχω μια εταιρεία η οποία πάει καλά. Οι πελάτες μου είναι πολύ χαρούμενοι. Έχω καταφέρει να δώσω δουλειά σε άλλους καθηγητές με τους οποίους συνεργάζομαι ως educational agent. Εγώ βοηθάω τους πελάτες μου να λύσουν πολλά προβλήματα και τους βρίσκω άλλους καθηγητές. Κάποιες φορές είναι μαθητές. Αυτοί οι μαθητές είναι μαθητές που δεν έχουν κάποια άλλη ευκαιρία και ξαφνικά βρίσκεται ένας Κωνσταντίνος από το LinkedIn που τους λέει: κοίταξε, έχω μια δουλειά, τους κάνω ένα interview και άμα ταιριάζουν στον πελάτη μου, τους συνδέω και αν ο πελάτης είναι χαρούμενος, συνεχίζει τη συνεργασία του μαζί του και αυτός ο άνθρωπος τώρα έχει βρει μια ευκαιρία η οποία τον οδηγεί σε ένα καλύτερο αύριο. Εγώ είμαι σε θέση πλέον να μοιραστώ την εργασία μέσω της συνεργασίας μου με ανθρώπους, την εργασία που έχω με αυτούς τους πελάτες, να κάνω συνδέσεις και να βοηθήσω ανθρώπους. Πιστεύω ότι λίγο θα μπορέσω να βοηθήσω και άλλους ανθρώπους. Δεν επαναπαύομαι, έχω μια καλή δουλειά, η οποία πάει καλά, αλλά δεν το βάζω κάτω. Σκέφτομαι συνέχεια νέες ευκαιρίες. Σκέφτομαι τι μπορώ να κάνω με το vlog μου, το ταξιδιωτικό. Υπάρχει κάποιος τρόπος να κερδίσω? Γιατί αυτό το vlog δεν έχουμε κερδίσει χρήματα. Πολλοί μπαίνουν και μας λένε: τα βγάζετε από εδώ, τα βγάζετε από εκεί. Παιδιά, έχουμε ένα vlog για χρόνια τώρα. Δεν έχουμε βγάλει ούτε €1 από αυτό το vlog. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αλλά κάπως θέλουμε να βγάλουμε. Δεν το θεωρώ παράλογο, αλλά φυσικά αν κάποιος το θεωρεί παράλογο και θεωρεί ότι πρέπει να γίνεται ένα vlog τζάμπα και ότι όλο αυτό δεν αξίζει μία, με γεια σας, παιδιά, και χαρά σας, κανένα πρόβλημα. Όλοι έχουν την άποψή τους. Κάποιοι δεν το θεωρούν δουλειά αυτό το πράγμα που κάνω αυτή τη στιγμή και ίσως να μην είναι κιόλας. Για να βγάλουμε και το φίλτρο, να φαίνομαι καλύτερα. Λοιπόν, κάποιοι δεν το θεωρούν δουλειά. Καλώς. Αν όμως υπάρχει ο κύριος Facebook, ο οποίος για κάποιο λόγο θέλει να με πληρώσει, εγώ δεν βλέπω γιατί να μην δεχτώ να βγάλω κάποια χρήματα από αυτό το vlog. Δεν το θεωρώ παράλογη απέτηση. Από τη στιγμή που μπορώ να προσφέρω κάποια αξία σε κάποιους ανθρώπους, μπορώ να τους πω 5 πράγματα σχετικά με τις ευκαιρίες στη ζωή τους, να τους μιλήσω για εκπαιδευτικά προγράμματα, να τους συνδέσω με πελάτες, να μπορέσω να βοηθήσω τους νέους να δούνε ότι δεν υπάρχει μόνο η μιζέρια και η καταστροφολογία σε αυτόν τον κόσμο. Και να τους δώσω ένα άλλο παράδειγμα, το οποίο είναι ότι μπορείς να είσαι ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος μαθαίνει γλώσσες, ζει τη ζωή του όπως τη θέλει ο ίδιος, στα μέτρα του, χωρίς να ακούει ανθρώπους οι οποίοι δεν τα έχουν καταφέρει και γι' αυτό μιζεριάζουν και του λένε: ξέρεις τι, δεν θα τα καταφέρεις ούτε εσύ. Το οποίο θεωρώ εγκληματικό. Θεωρώ ότι πρέπει να δώσουμε τέτοια παραδείγματα στους νέους και αυτοί είναι που θα αλλάξουν τον κόσμο προς το καλύτερο. Όχι οι προηγούμενοι. Οι προηγούμενοι είχαν πάντα την ευκαιρία τους και φυσικά ακόμα έχουν την ευκαιρία τους για να μπουν στο σωστό δρόμο. Αλλά δεν είναι σωστό να επιτρέψουμε στους ανθρώπους αυτούς να περιορίσουν τις επιλογές και τις ευκαιρίες που υπάρχουν για τη νέα γενιά. Λοιπόν, παιδιά, εγώ δεν θα το βάλω κάτω. Συνέχεια σκέφτομαι νέες ευκαιρίες και νέες επιλογές που υπάρχουν. Αυτή τη στιγμή μιλάω με διάφορες εταιρείες για να φτιάξουμε ένα application για GCSE Maths. Από αυτό το application θα βγάλουμε χρήματα μόνο από τη στιγμή που οι πελάτες μας είναι ικανοποιημένοι με το προϊόν μας. Θα είναι δωρεάν, θα είναι σαν το Duolingo
Και φυσικά είναι όλο από το μυαλό μου. Δεν υπάρχει κάποιος που μου λέει κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Σκέφτομαι διαρκώς τρόπους για να μπορέσω να κάνω κάτι καλύτερο. Όχι για να μπορέσω να βγάλω περισσότερα χρήματα, αλλά για να κάνω κάτι καλύτερο. Κάτι το οποίο θα βοηθήσει περισσότερους ανθρώπους με πιο έξυπνο τρόπο και θα προσφέρει κάποια αξία. Δεν θέλω να αναπαραγάγω κάτι παλιό με τον ίδιο τρόπο και να βγάλω χρήματα με τον τρόπο που βγάζουν όλοι οι άνθρωποι που έχω γνωρίσει προηγουμένως. Θέλω να βγάλω χρήματα λύνοντας προβλήματα. Θέλω να αφήσω ανθρώπους ικανοποιημένους και χαρούμενους με το έργο μου. Θέλω οι άνθρωποι να πούνε σε ευχαριστώ πολύ. Έτσι, ναι, θέλω να βγάλω χρήματα. Δεν θέλω να βγάλω χρήματα εξαπατώντας ανθρώπους, ούτε κάνοντας ανθρώπους να νιώσουν άσχημα ή ότι δεν έχουν κάποια άλλη ευκαιρία να κάνω κάποιο marketing trick και να τους εκμεταλλευτώ και να τους κλέψω. Για κανένα λόγο, σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να είμαι ικανοποιημένος εγώ με τον εαυτό μου και έχω προσέξει κιόλας ότι εγώ ο λόγος που πετυχαίνω επαγγελματικά είναι γιατί είμαι ικανοποιημένος. Στο τέλος της ημέρας κοιμάμαι ήσυχος. Οι πελάτες μου ξέρουν ότι θα κάνω κάτι παραπάνω και ξέρουν ότι δεν το κάνω για τα χρήματα. Το κλείνω εδώ, παιδιά. Ελπίζω ότι αυτό το τεράστιο βίντεο που έγραψα σήμερα εδώ πέρα, που τράβηξα, να πιάσει κάποιο τόπο, να βοηθήσω λίγο κάποιους ανθρώπους οι οποίοι ακόμα είναι στις αρχές, δεν έχουν ίσως ακούσει αρκετά πράγματα σχετικά με την επιτυχία, σχετικά με τις ευκαιρίες που υπάρχουν στο εξωτερικό. Και θέλω να πω, μην το βάζετε ποτέ κάτω. Και μην ακούτε τους ανθρώπους που σας λένε ότι δεν υπάρχει επιλογή. Πάντα υπάρχει επιλογή, πάντα μπορείτε να κάνετε κάτι παραπέρα, κάτι παραπάνω. Ακολουθήστε πρότυπα, ακολουθήστε ανθρώπους που κάνουν πράγματα και όχι ανθρώπους που απλώς λένε και δεν κάνουν ποτέ τίποτα. Καλή επιτυχία σε όλους. Γεια σας. Πολλά φιλιά από το Haha Nomads. Ελπίζουμε να σας αρέσει το υλικό μας και να προσφέρει κάποια αξία στη ζωή σας. Γιατί αλλιώς για μας δεν έχει κάποιο νόημα. Αυτή η σελίδα είναι ακριβώς για αυτόν τον λόγο εδώ πέρα. Είναι μόνο για να προσφέρει αξία και να βοηθήσει ανθρώπους. Ελπίζουμε να το έχουμε καταφέρει και ελπίζουμε να συνεχίσουμε να το καταφέρνουμε και δεν θα τα βάλουμε κάτω, να ξέρετε. Συνεχίζουμε πάντα. Πάντα κοιτάμε μπροστά και δεν το βάζουμε κάτω. Γεια σας, πολλά φιλιά από Παταγωνία.